στη Βίσκα εδώ πέρα, στο κοπάδι. Θα δείτε πως τα πρόβατα αρμέγονται κυρίες και κύριοι. Είμαστε live εδώ πέρα, βλέπετε τα προβατάκια. Έχουμε Πάσχα, έχουμε 13 στη σειρά και πρέπει να μπουν 20 κυρίες και κύριοι. Ανοίγουμε την πορτούλα, η οποία ανοίγει από εδώ πέρα. Πατάμε το μοχλό και μπαίνει. Πρόβατο 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Έλα μπείτε παιδάκια μου. Άιντε ρε! Μπείτε γάμο! Μπες γάμο! 20, 21, 22, 23, 24. Εσύ δεν μπαίνεις. 24. Τώρα αυτά εδώ πέρα πρέπει να βρουν όλοι τις θέσεις τους και να μπουν μέσα για να αρμευτούν κυρίες και κύριοι. Αυτό που βλέπετε. Τα μαστάρια είναι αυτά εδώ πέρα, τα βυζάκια, τα βυζόμπαλα και θα αρμευτούν τώρα κυρίες και κύριοι. Αυτή τη στιγμή πρέπει να πιάσει αυτό το πρόβατο το γαμημένο εδώ πέρα. Το βλέπετε με το βυζί το γαμημένο. Έλα εδώ γάμο το σμπελά σου. Έλα εδώ. Σε είπα κάτι, έλα εδώ. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ πέρα που υπάρχει άδειος χώρος για να το χώσουμε μέσα. Εδώ βλέπετε το καταστηματάρχη. Λοιπόν, κάτσε να βάλουμε το πρόβατο. Κλείνω κυρίες και κύριοι γιατί πρέπει να βάλουμε το πρόβατο μέσα. Σας χαιρετώ. Γεια σας.